Έχουν ναι μεν κρατήσει κάποια κομματάκια, 2-3 δηλαδή, σε κάθε άλμπουμ, για τα 2 άλμπουμ τους τα επόμενα, που είναι μεν πολύ γρήγορα, ταχύτατα. Αλλά τι κάνανε? Διαπίστωσαν ότι μπορείς να παίξεις και με άλλο τρόπο. Δηλαδή, να αποδώσεις τη δύναμη και την ενέργεια παίζοντας και πιο σιγά. Οπότε τι γίνεται? Έχουμε τώρα 2 σχολές thrash metal. Η μία σχολή βασίζεται στο thrash metal των Slayer και η άλλη βασίζεται στο thrash metal των Metallica. Οπότε πολλά συγκροτήματα ακολούθησαν το μονοπάτι των Slayer παίζοντας γρήγορα έτσι, συνέχεια και με κοφτάρις ή ξέρω εγώ και με αποκλειστικά έτσι, σκοτεινό ήχο και σκοτεινό στίχο. Αλλά απ' την άλλη επίσης έχουμε και τη σχολή των Metallica, που πάνω στη σχολή των Metallica κυρίως βασίστηκαν τα συγκροτήματα του λεγόμενου δεύτερου κινήματος του thrash. Δηλαδή, το πρώτο κίνημα του thrash ήταν περίπου από το 83 έως το 86-87 και βασίστηκε κυρίως στο Bay Area. Δηλαδή, Slayer, Metallica, Exodus, Megadeth, ο Dave Mustaine, αφού έφυγε από τους Metallica, τον διώξανε, πείτε όπως θέλετε, φτιάχνει τους Megadeth, στα καπάκια βγάζει δικό του δίσκο με τους Megadeth, το πρώτο τους άλμπουμ, το Killing is my business and business is good, το 85, και πλέον έχουμε αρχίσει και είμαστε, ξέρω εγώ, 83 με 87 είναι το πρώτο κύμα. Δηλαδή, η Anthrax, το πρώτο τους άλμπουμ, ξέρω εγώ, και τα υπόλοιπα, Spreading the Disease και Among the Living και όλα αυτά. Οι Slayer, όπως είπαμε, έχουν ήδη προχωρήσει μέχρι και το Rain Blood, τα πιο γρήγορα άλμπουμ, το Hell Awaits endiάμεσα, το EP, το Haunting the Chapel. Λοιπόν, και μέχρι το 87 περίπου. Αυτό είναι το πρώτο κύμα του thrash. Και με να κάνω άλλα συγκροτηματάκια, τώρα που να σας τα λέω, είναι να κάνω, τώρα δεν μου έρχονται και εμένα. Λοιπόν, μετά από το 87 περίπου έως το 90, μέχρι και το 90 πες, ναι, έχουμε το δεύτερο κίνημα του thrash, με συγκροτήματα δεύτερης φουρνιάς, όπως η Flotsam and Jetsam, η Forbidden, η Testament και τέτοια, και γενικώς τέτοια συγκροτήματα αυτού του είδους, τα οποία στηρίχτηκαν πάρα πολύ στο metal, στο thrash metal των Metallica. Ναι μεν γρήγορα, αλλά δώσαν και λίγο βάρος και να έχει λίγο μελωδία μέσα, μελωδικά riffs μέσα, ναι μεν γρήγορα με μελωδικά riffs, βάρος στην κιθάρα και καλές παραγωγές. Λοιπόν, αυτό είναι το δεύτερο κίνημα. Και μέχρι από το 87 περίπου ως το 90 κάπως έτσι πήγε. Στην Ευρώπη, όλη αυτή την περίοδο, δηλαδή από το 83 έως το 90, τα 2-3 πρώτα χρόνια δεν είχαμε κάτι σπουδαίο. Αλλά από το 85 και μετά έχουμε τις πρώτες κυκλοφορίες των Sodom, τον Creator, καθαρά δηλαδή είναι αυτό που λέμε το γερμανικό thrash, στην ουσία είναι το ευρωπαϊκό thrash. Το ευρωπαϊκό thrash είναι τίποτα άλλο παρά το γερμανικό thrash, η γερμανική τριανδρία θα λέγαμε. Creator, Sodom, Destruction. Και γύρω από αυτούς ήρθανε και κολλήσανε και κάποια άλλα συγκροτήματα του thrash metal. Όπως η Overkill, τώρα δεν θυμάμαι η Overkill από πού είναι, φαίνεται είναι από τον Καναδά. Μετά η Overkill, εντάξει, και η Annihilator Φερρυπίν είναι στο δεύτερο κίνημα του thrash και αυτή. Λοιπόν,
τι έχουμε τώρα στην Ευρώπη? Χτίστηκε κυρίως, είπαμε, γύρω από αυτούς τους τρεις. Δηλαδή, αλλά έχουμε και άλλα συγκροτήματα τα οποία τώρα μου διαφεύγουν. Αλλά κυρίως όταν λέμε ευρωπαϊκό θρας εννοούμε αυτά τα τρία πράγματα. Το θρας τώρα κράτησε περίπου μέχρι την περίοδο του 88, 89, 90 ήταν έτσι στις φούργες του που λέμε. Μετά, από εκείνη την περίοδο και μετά άρχισε και έφθαινε. Πρώτον, γιατί ταυτόχρονα είχε αρχίσει και αναπτυσσόταν ένα άλλο είδος μέσα από το θρας αυτή τη φορά, δηλαδή το ένα είδος έβγαζε το άλλο, το heavy metal μαζί με όλες αυτές τις επιρροές όπως είδαμε γέννησε το thrash metal. Τώρα έρχεται το ίδιο το δημιούργημα αυτό το thrash metal να βγάλει ένα άλλο είδος ακόμα πιο ακραίο από αυτό, δηλαδή το death metal. Τα του death metal τα είπαμε ούτως ή άλλως στο προηγούμενο βιντεάκι. Και μέσα στα 90's έχουμε βέβαια και την είσοδο ενός νέου κινήματος του black metal. Τώρα, στο black metal είναι γεγονός ότι έχει συνεισφέρει και το thrash πάρα πολύ, γιατί άμα ακούσετε πολλά συγκροτήματα εκείνης της περίοδου είναι πολύ επηρεασμένα από τον thrash metal λίγο. Επίσης, στα μέσα των 90's, όταν πια το thrash γενικά σαν κίνημα είχε πάψει να υφίσταται και πολύ λίγοι πλέον έπαιζαν thrash, σχεδόν κανείς, στη Σουηδία πάλι έχουμε τη γέννηση μιας πολύ μεγάλης thrash metal μπάντας, αλλά με ένα ήχο τελείως διαφορετικό όμως από ό,τι το ξέραμε μέχρι τότε. Δηλαδή και από το πρώιμο Bay Area thrash και από το δεύτερο κίνημα του thrash. Μιλάμε φυσικά για τους At The Gates, οι οποίοι πραγματικά είναι στην ουσία η μόνη αυθεντική thrash metal 90's μπάντα της περίοδου. Οι At The Gates, οι οποίοι ξεκίνησαν με πρώτο άλμπουμ το The Red in the Skies Hours, μου φαίνεται αυτός πρέπει να είναι. Βγάλανε κάποιους δίσκους τέλος πάντων, το With Fear Against the Burning Darkness, έναν άλλο το Terminal Spirit Disease, μέχρι που βγάζουν το 1995 πραγματικά έναν δίσκο ο οποίος είναι, τι να λέμε τώρα πραγματικά, ένα αριστούργημα, ένα ποίημα. Πάνω σε αυτό το δίσκο έχουν ακουμπήσει και έχουν βγει ένα ακάρο άλλοι δίσκοι πραγματικά στο σουηδικό metal. Μιλάμε φυσικά για το Slaughter of the Soul. Πραγματικά αυτός ο δίσκος είναι ένα αριστούργημα από την αρχή ως το τέλος. Είναι από τους πιο επιδραστικούς και δίσκους με τη μεγαλύτερη επιρροή στη Σουηδία και γενικά στο thrash και σε πάρα πολλά πράγματα. Οι At The Gates μετά δεν κρατήσανε πολύ, διαλύθηκαν αμέσως μετά. Τα αδέρφια όμως Björder σχηματίσαν μετά τους The Haunted, οι οποίοι κινήθηκαν περίπου στο ύφος αυτού του δίσκου και βγάλανε και κάποια άλλα και κάποιους άλλους δίσκους έτσι σε αυτό το στυλ. Δηλαδή το The Haunted το πρώτο, το The Haunted Made Me Do It το δεύτερο, και γενικά οι The Haunted πολλοί τους θεώρησαν τότε σαν τους διαδόχους των Slayer, μόνο που δυστυχώς διαψευστήκαν, δεν είχαν την ανάλογη συνέχεια. Δηλαδή ενώ ξεκίνησαν πολύ δυνατά, μετά από 1, 2, 3 δίσκους άρχισαν και πέραν την κατιούσα. Δεν κρατήσαν πάρα πολύ και έτσι έχουν ψιλοπέσει σε ανυποληψία τα τελευταία χρόνια. Τώρα, μετά από όλη αυτή την απραξία των 90's, βέβαια ξέχασα να σας αναφερθώ και για το φαινόμενο Sepultura, βέβαια. Η Sepultura, καθώς και κάποιες άλλες μπάντες από τη Βραζιλία, που εκεί στα μέσα των 80's
άρχισαν και ανεβαίναν πάρα πολύ, όπως η Σαρκοφάγο, η Ράτος Δεμποράο και διάφοροι άλλοι. Άρχισε και ανέβαινε πάρα πολύ και το θρας, εννοείται, και στην Βραζιλία, η οποία μας έδωσε το πιο λαμπρό δείγμα της περίοδου του Σεπουλτούρα. Σεπουλτούρα ξεκίνησαν με το EP, το B-Style Devastation. Ξεκινήσανε σιγά σιγά, βγάλανε μετά το πρώτο τους κανονικό δίσκο, το Morbid Visions. Συνεχίσανε με το Schizophrenia. Λοιπόν, και το 1989, ενώ στο Schizophrenia είναι καθαρά επηρεασμένοι κυρίως από τους Metallica και από τους creator εκείνης της περίοδου, δηλαδή άμα ακούσετε το Pleasure to Kill, και αυτό είναι σχεδόν ίδιο, βγάζουν μετά από 2 χρόνια, το 1989, το πρώτο τους δίσκο, το οποίο έχει καθαρά το δικό τους καθαρόαιμο προσωπικό στυλ. Μιλάω φυσικά για το τρισμέγιστο Beneath the Remains. Πραγματικά εκεί πέρα η Σεπουλτούρα δείξαν ποιοι πραγματικά είναι. Από εκεί και πέρα η συνέχεια είναι γνωστή. Βγάζουν μετά από 2 χρόνια το Arise, καθιερώνονται πλέον παγκοσμίως, ξεκινάνε παγκόσμιες περιοδίες, γίνονται από τα πρώτα ονόματα σε μεγάλα metal festival, και το 1993 μας παραδίδουν και έναν ακόμα πιο πολύ εμπορικό δίσκο, το Chaos AD, το οποίο είναι πάρα πολύ εμπορικός δίσκος. Πλέον η Σεπουλτούρα γίνονται όνομα πρώτου μεγέθους, πολύ πρώτου μεγέθους, και μέχρι και το 96 που βγάζουν και το Roots. Το Roots εκεί πέρα πολλοί κόσμος ξύνησε λίγο με αυτό το δίσκο. Φάνηκε βέβαια μετά ότι στην ουσία αυτός ο δίσκος γέννησε ένα ολόκληρο μουσικό ιδίωμα, αυτό που αργότερα θα ονομαστεί Nu Metal. Δηλαδή η Σεπουλτούρα σε αυτό το δίσκο πραγματικά έβγαλαν ένα ολόκληρο είδος. Λοιπόν, αυτά και για τους Σεπουλτούρα. Από εκεί και πέρα τι γίνεται? Διαλύονται, όπως το ξέρουμε, βγήκανε οι Soulfly και ξέρουμε μετά πώς έγινε. Συνέχισαν σαν Soulfly ο Max Cavalera, ο τραγουδιστής των Σεπουλτούρα, μόνος του, και οι υπόλοιποι Σεπουλτούρα συνέχισαν κανονικά, βγάλαν κάποιους άλλους δίσκους με κάποιον άλλο τραγουδιστή, οι οποίοι βέβαια δεν είχαν καμία απολύτως σχέση με τα πρώτα, με εκείνη την θεϊκή τριάδα των δίσκων, τον Beneath the Remains, το Arise και το Chaos, δεν είχαν καμία σχέση. Ήταν πολύ κάκιστης έως χείριστης ποιότητας. Λοιπόν, τώρα ταυτόχρονα μετά από όλα αυτά, μέσα στη δεκαετία του 2000, θρας με την έννοια εκείνη, την κλασική έννοια θρας, δεν υφίσταται. Είναι πολύ λίγα πλέον εκείνα τα συγκροτήματα τα οποία εξακολουθούν και υπάρχουν, αφού ακόμα και τα συγκροτήματα τα οποία ήταν στη Γερμανία, όπως φερειπίν η Sodom, παίξανε κλασικό θρας στα 80's, μετά ψάχτηκαν λίγο με το death, λίγο με το punk, λίγο με διάφορα άλλα πράγματα μέσα στα 90's, μέχρι που ανέκαψαν από ένα σημείο και μετά, από το 99 περίπου και μετά. Οι Creator επίσης ξεκίνησαν πολύ δυνατά, θορυβόλκα, Pleasure to Kill, Terrible Certainty και όλα αυτά. Μετά το γυρίσαν κάπως στο πιο τεχνικό,